φίλες και φίλους του γηπέδου. Θα κάνω άλλη μια προσπάθεια να περιγράφω και βλέπουμε άμα θα το κρατήσω ή όχι. Βρισκόμαστε νότια και έχουμε σκυροδέψει του τυχείου ή τυχείο είναι οι κολόνες, μάλλον τυχείο είναι, ναι. Ενώ βλέπουμε ότι έχει σκυροδεπηθεί ήδη μια από τις κολόνες, δεν ξέρω αν έχει πέσει πετοκές αυτήν εδώ, αυτή ακόμα είναι σε σίδερα. Πολύ έχουμε τα λόγια, όπως έχετε καταλάβει. Αλλά θα προσπαθήσω να μείνω στην περιγραφή και μόνο, για να μην λέω διάφορα άλλα, είτε για την ομάδα, είτε για οτιδήποτε. Εδώ το τυχείο που έχει σκυροδεντηθεί, που βλέπαμε στο προηγούμενο βίντεο, θα πάω και απέναντι για να το δούμε και από την απέναντι πλευρά, να το δούμε καλύτερα. Πολλές εργασίες γίνονται στα υπόγεια. Βλέπουμε εδώ ένα τυχείο που έχει κατασκευαστεί, ενώ έχουμε και άλλα τούβλα. Thank you.
τώρα βλέπουμε να σχηροδοτείται και η κολόνα. Και τις επόμενες μέρες θα πάρει σειρά και η άλλη δίπλα. Με το τυχείο τελειώσανε. Στο βάθος περιμένει και η άλλη πετονιέρα. Πάμε δυτικά τώρα. Εδώ βλέπουμε τον εξωτερικό τοίχο που είχε σχηροδετηθεί την προηγούμενη φορά. Και τώρα κάνω τον εσωτερικό. Ένα κομματάκι. Γιατί είναι και η είσοδος και η έξοδος της υπογείου. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν ολοκληρωθεί οι φεγγίτες και οι μετόπες στο μεγαλύτερο κομμάτι της δυτικής πλευράς. Έχει μείνει το βόρειο. Εδώ το πι που θα δημιουργηθεί, η πύλη ουσιαστικά της δυτικής πλευράς, με γυψοσανίδες οι οποίες έχουν ενωθεί με... δεν ξέρω τι είναι αυτό. Προφανώς δεν θα μείνουν έτσι, θα μπει και κάποιο υλικό το οποίο θα είναι αφεκτικό. Και σε αυτές τις βάσεις έχει ξεκινήσει τοποθέτηση των ορθοστατών, εκεί που ουσιαστικά διδώνονται οι γυψοσανίδες. Σήμερα δεν γίνονται εργασίες εδώ από ό,τι βλέπω. Λόγω ασφάλειας, ίσως, δεν ξέρω. Προχωράμε βόρεια. Είμαστε στη βόρεια πλευρά του γηπέδου. Βλέπουν τα χιόνια ακόμα υπάρχουν. Έχουν έρθει οι βάσεις για τα έταλμπον. Εδώ η υδροροή, έχουν αρχίσει να λιώνουν τα χιόνια όπως καταλαβαίνετε, και στο στέγαστρο μαζεύεται το νερό, το οποίο λογικά θα υπάρχει μια υδροροή που θα κατεβαίνει μέχρι κάτω, θα πηγαίνει εκεί μέσα, ένα κεντρικό αγωγό ουσιαστικά, και η υπογείος θα πηγαίνει νότιο-δυτικά στις δεξαμενές, θα συλλέγει το νερό.
Εδώ έχουμε δύο φεγγίτες. Περιμένουμε να τελειώσει και από εδώ τοποθέτηση. Προχωράμε. Βρισκόμαστε ανατολικά στην υπογειοποίηση Πατριάρχου Κωνσταντίνου. Έχει σκαφτεί ένα μικρό μέρος σε αυτό το σημείο. Μέχρι εδώ θα φτάνει η κάλυψη και από εκεί και πέρα θα αρχίζει να ανεβαίνει ο δρόμος ή να κατεβαίνει, εξαρτάται από πού ερχόμαστε. Και εδώ η μπουλντόζα. Πού συνεχίζει τη δουλειά της. Σιγά προχωράει, σκάψουν και ανεβαίνει προς τα πάνω. Προχωράμε προς τα κάτω. Είμαστε λίγο πιο νότια και βλέπουμε το τρυπάνι να καθαρίζει τα χώματα ανάμεσα από τις φασάλους. Ο υπόλοιπος δρόμος έχει σκαφτεί αρκετά. Θα σκαφτεί κι άλλο. Δεν θα είναι σε αυτό το ύψος. Θα πάει ακόμα χαμηλότερα. Να δούμε και το γήπεδο. Βλέπουμε να ξεφορτώνουν σκαλοσιές. Και τις συναρμολογούν εδώ. Λογικά θα πάει μέχρι και τέρμα. Για όλα αυτά τα τυχαία εξωτερικά που πρέπει να σοβατιστούν, στοκαριστούν και να βαθούν. Βλέπετε και εδώ τα νερά με τα χιόνια που λιώνουν.
Πάμε πιο πάνω. Και τα ψευδοπαράθυρα εδώ. Πολλές εργασίες γίνονται στα υπόγεια, στα αποδυτήρια, και γι' αυτό δεν μπορούμε να δούμε και πολλά. Οπότε γίνονται βέβαια εργασίες και στις σουίτες, οι οποίες από εδώ δεν φαίνονται δυστυχώς. Να, ένας γάτης εδώ. Βάζουν σιγά σιγά και τις δαμαρίες και στον πρώτο όροφο και πάνω στις σουίτες. Βασικά και ο πρώτος και ο δεύτερος σουίτης είναι, απλά σιγά σιγά είδα και εδώ το νερό. Μεγάλη προσοχή όσοι έρχεστε στο άλσος, έχουν πέσει πολλά δέντρα, πολλά κλαδιά δέντρων. Σιγά σιγά ο Δήμος θα τα μαζέψει. Αυτά από τη Νέα Φιλαδέλφια. Παίρνουμε όλη κάρτα φιλάθλου. Παιδιά, είναι απαραίτητο αυτή τη χρονιά που είναι δύσκολη οικονομικά για την ερασιτεχνική μας. 10 ευρώ δεν είναι πολλά, πιστεύω. Οπότε από μια καρτούλα μπορούμε να πάρουμε όλοι. Από κάτω παραθέτω και το link σε κάθε βιντεάκι. Και είναι πολύ εύκολη η διαδικασία, σε 5 λεπτά έχετε τελειώσει. Αυτά. Μόνο ΑΕΚ.